Τελευταία μου νοσηλεία στο νοσοκομείο πιστοποίησε τη ραγδαία επιδείνωση της υγείας μου. Είναι πλέον θέμα λίγων εβδομάδων. Αναστοχαζόμενος στην εμπειρία των πρόσφατων μηνών και μπροστά στο φάσμα της περαιτέρω σωματικής και πνευματικής φθοράς μου, αποφάσισα απόψε να δώσω μόνος μου, ενώπιο με τον εαυτό μου, το τέλος που μου ταιριάζει. Να φύγω εν ειρήνη και εν συνειδήσει. Έζησα με αξιοπρέπεια. Με αξιοπρέπεια επέλεξα και να πεθάνω. Στις 5 Σεπτεμβρίου του 2016 ο δημοσιογράφος Αλέξανδρος Βέλιος, που μόλις είδαμε στο βίντεο, έθεσε τέλος στη ζωή του, πάσχοντας από ανίατο καρκίνο, και αφού επί μήνες είχε προσπαθήσει να βρει έναν τρόπο να υποβληθεί σε υποβοηθούμενη ευθανασία, αλλά δεν τα είχε καταφέρει. Με την πράξη του αυτή, όπως είπε, διεκδίκησε το δικαίωμά του να πεθάνει με αξιοπρέπεια, αλλά ταυτόχρονα άνοιξε και αυτή τη συζήτηση στην Ελλάδα για αυτό το πολύ σύνθετο θέμα, ηθικά έτσι, φορτισμένο και κοινωνικά αμφιλεγόμενο, όπως είναι η υποβοηθούμενη ευθανασία. Όσοι έχουν βρεθεί δίπλα σε ασθενείς που αντιμετωπίζουν νοσήματα τελικού σταδίου ή αμετάκλητα επώδυνες ασθένειες, γνωρίζουν την αγωνία, τον πόνο, τις δύσκολες αποφάσεις που έρχονται και τους βαραίνουν αυτούς και τις οικογένειές τους. Έχουμε δικαίωμα να αποφασίσουμε πώς θα πεθάνουμε. Τι σημαίνει υποβοηθούμενη αυτοκτονία, τι σημαίνει ευθανασία ενεργητική και παθητική, ποιο είναι το νομικό πλαίσιο που διέπει αυτά τα ζητήματα και ποια είναι τα ηθικά διλήμματα που εγείρει αυτή η συζήτηση. Σύμφωνα με νομικές και ηθικές προσεγγίσεις, η ευθανασία διακρίνεται στις εξής κατηγορίες. Στην υποβοηθούμενη αυτοκτονία, ένας τρίτος, συνήθως γιατρός, παρέχει στον ασθενή τα μέσα, συνήθως φάρμακα, για να τερματίσει τη ζωή του. Η τελική πράξη γίνεται από τον ίδιο τον ασθενή. Στην ενεργητική ευθανασία, ο γιατρός χορηγεί άμεσα τα θανατηφόρα φάρμακα στον ασθενή, τερματίζοντας τη ζωή του με τα απορριτή και συνεχή επιθυμία του ασθενή. Στην παθητική ευθανασία, ο γιατρός είτε σταματά την παροχή της θεραπείας που είναι αναγκαία για τη διατήρηση των ζωτικών λειτουργιών του ασθενή, είτε δεν ξεκινά κάποια θεραπευτική προσπάθεια για να αποτρέψει τον θάνατο. Στις χώρες που έχουν νομιμοποιήσει την ευθανασία ή την υποβοηθούμενη αυτοκτονία, ισχύουν πολύ αυστηρές προϋποθέσεις που διαφέρουν ελαφρώς από χώρα σε χώρα. Βασική προϋπόθεση, η ύπαρξη ανίατης ασθένειας ή μιας μη αναστρέψιμης κατάστασης που προκαλεί αφόρητους πόνους. Πολλές φορές ο ασθενής πρέπει να απαιτεί τον θάνατό του επανειλημμένα και εγγράφως, διασφαλίζοντας ότι η απόφασή του δεν λαμβάνεται υπό την επήρεια έντονων συναισθημάτων. Πρέπει να έχει πλήρη διάβγεια, έτσι ώστε η απόφασή του να είναι συνειδητή και όχι αποτέλεσμα εξωτερικών πιέσεων ή σύγχυσης. Θα ήθελα να βάλω λίγο διαφορετικούς όρους, γιατί τώρα πια και στο εξωτερικό έχουν αλλάξει όροι που χρησιμοποιούνται. Αντί για το παθητική ευθανασία, επειδή έχει μια αρνητική φόρτιση ο όρος, χρησιμοποιείται το allowing natural death, επιτρέπω το φυσικό θάνατο, δεν το παρεμποδίζω. Και για την υποβοηθούμενη αυτοκτονία, επειδή πάλι η αυτοκτονία έχει μια χρειά ότι γίνεται σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν θα πέθαινε αλλιώς, χρησιμοποιείται ο όρος medical aid in dying ή αλλιώς MAID, που θα μπορούσαμε να το μεταφράσουμε ως ιατρική βοήθεια στο θάνατο. Και η μεγάλη διαφορά γενικώς των ανθρώπων που μπορεί να σκέφτονται την ευθανασία από τους υπόλοιπους είναι ότι είναι θνήσκοντες. Είναι άνθρωποι που βρίσκονται στο στάδιο αυτό της ζωής όπου πεθαίνουν. Θέλω να ξεκινήσω με τους γιατρούς της συντροφιάς, αλλά πριν μιλήσω στην κυρία Κραβαρίτη και στην κυρία Τσερκέζογλου, θα ήθελα να ακούσουμε αρχικά την κυρία Σάντι Κολοβού. Η κυρία Κολοβού είναι νεφρολόγος, εντατικολόγος στο Νάσιο Νοσοκομείο και είναι και επίκουρη καθηγήτρια δωρεάς οργάνων και παθολογίας μεταμοσχεύσεων στην Ιατρική Σχολή του ΕΚΠΑ και θα μας δώσει και αφορμές για να κουβεντιάσουμε. Κατά τη διάρκεια της επαγγελματικής μου πορείας έχω δουλέψει σε δύο να το πω, διαφορετικά περιβάλλοντα εργασιακά, στη Μεγάλη Βρετανία και στην Ελλάδα. Σκεμμένα φέρνω το παράδειγμα της Μεγάλης Βρετανίας, δούλεψα εκεί για 1 χρόνο περίπου, γιατί εκεί είναι νομοθετημένο
το δικαίωμα του ασθενή για DNR. DNR είναι Do Not Resuscitate, δηλαδή δεν θέλω να με ανανύψετε αν μου συμβεί κάτι σοβαρό. Που ήταν κάτι πολύ ξένο προς εμένα, ερχόμενοι από ένα περιβάλλον όπως στην Ελλάδα, όπου δεν υφίσταται το DNR. Εδώ λοιπόν στην Ελλάδα έχω βρεθεί αντιμέτωπη με ανθρώπους οι οποίοι έχουν ζητήσει, δεν έχουν ζητήσει να πεθάνουν, αλλά αυτό που έχουν ζητήσει είναι ότι δεν θέλουν άλλες παρεμβατικές πράξεις και δεν θέλουν άλλη ταλαιπωρία. Αυτό συμβαίνει για τους ασθενείς οι οποίοι γνωρίζουν. Στην Ελλάδα όμως καλούμαστε να διαχειριστούμε και ένα άλλο πρόβλημα. Ότι ο ασθενής μας, αυτός που έχουμε απέναντί μας, δεν γνωρίζει. Δεν γνωρίζει ποιο είναι το πρόβλημα της υγείας του, δεν γνωρίζει πόσο σοβαρό είναι σε πολλές περιπτώσεις. Μπορώ να σας πω σε ποσοστό πάνω από 50%. Το οικείο περιβάλλον επιλέγει να μην ενημερώσει τον ασθενή και δεν επιτρέπει και στο γιατρό να το κάνει. Με αποτέλεσμα το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης για αυτό τον άρρωστο που δεν γνωρίζει τι έχει, δεν υφίσταται. Σύμφωνα με την προσωπική μου εμπειρία, ο ασθενής είναι αυτός που πάντα αντέχει να ακούσει κάτι που τον αφορά. Αρκεί να το ακούσει με το σωστό τρόπο. Αρκεί να είναι η σωστή η συνθήκη κάτω από την οποία θα τον ενημερώσουμε εμείς επαγγελματίες υγείας, ο γιατρός τον προκειμένου. Σε μια χώρα λοιπόν σαν την Ελλάδα που η θρησκεία είναι μέρος της οικογένειας, έχει θέση στο οικογενειακό τραπέζι, έχει θέση στην καθημερινότητα των ανθρώπων, καταλαβαίνετε ότι έχει θέση και σε μια τέτοια απόφαση και πολλές φορές ακούμε το ό,τι πει ο Θεός. Από εκεί και πέρα, εμείς ως επαγγελματίες υγείας οφείλουμε να σεβαστούμε καταρχάς ως γιατροί, βάσει του κώδικα ιατρικής διεντολογίας, οφείλουμε να σεβαστούμε αυτό το οποίο μας λέει ο ασθενής. Δεν έχουμε κανένα δικαίωμα να προσπαθήσουμε ή να του επιβάλλουμε μία θεραπεία για την οποία ο ίδιος δεν έχει συμφωνήσει. Ποια είναι η πραγματικότητα στην Ελλάδα? Πρακτικά το λέω για σας, τους γιατρούς που το βιώνετε καθημερινά. Αυτή είναι μια κουβέντα, και η κουβέντα για τη μία ανάνυψη και για το τι θα ήθελε κανείς και για το να παρακρατήσουμε, να μην εφαρμόσουμε κάποιες θεραπείες, η παθητική ευθανασία δηλαδή, είναι μια κουβέντα που γίνεται όχι εν θερμό. Όχι την ώρα που ο άλλος πάσχει και φεύγει από τη ζωή ενεργά και έχει συμπτώματα έντονα. Είναι μια κουβέντα που πρέπει να γίνεται από το θεράποντα γιατρό εκ των προτέρων, όταν γίνει γνωστό το νόσημα, όταν είναι γνωστή η πρόγνωσή του και βλέπουμε ότι προχωράει σε ένα στάδιο που δεν θεραπεύεται πια. Γι' αυτό και αυτή η κουλτούρα της μη ενημέρωσης είναι καταστροφική και τελικά οδηγεί τους ανθρώπους να παγιδεύονται σε τεράστια ταλαιπωρία. Οπότε, ναι, θα έπρεπε να υπάρχει μια εντολή μη ανάνυψης, υπογεγραμμένη και θεσμοθετημένη και στο φάκελο του ασθενούς ξεκάθαρη. Εδώ στην πράξη αυτό που γίνεται είναι ότι οι γιατροί το παίρνουν λίγο πατερναλιστικά πάνω τους. Αυτοί που κρίνουν ότι ναι, ίσως δεν είχε πολύ νόημα, ίσως να ταλαιπωρούσε πολύ τον ασθενή, άρα δεν θα το κάνω, αλλά χωρίς να έχουν δώσει ενδεχομένως στον ασθενή το δικαίωμα να το κουβεντιάσει, να το υπογράψει, να το κουβεντιάσει με τους οικείους του και εν τέλει να μπει σε αυτό το ρόλο του θνήσκοντος, ο οποίος έχει και μια ηθική βαρύτητα και μια ψυχολογική βαρύτητα για την οικογένεια. Το ένα θέμα είναι σίγουρα η οικογένεια. Υπάρχει όμως και ένα άλλο κομμάτι που αφορά τους γιατρούς. Κατά πόσο σε αυτές τις πρώτερες οδηγίες που μπορεί να έχουν δοθεί από έναν ασθενή σε μια τέτοια περίπτωση, αν αυτές κατά πόσο είναι δεσμευτικές και κατά πόσο σας καλύπτει το νομικό πλαίσιο. Στην πράξη δεν είναι δεσμευτικές από τον νόμο, ούτε και προβλέπεται μια θεσμοθετημένη τυπική διαδικασία με την οποία τις παίρνουμε αυτές, όπως προβλέπεται σε άλλες χώρες. Λόγω αυτής της έλλειψης των διαδικασιών, αυτό που βλέπουμε στην πράξη είναι πολλοί συνάδελφοι να εφαρμόζουν όλα όσα μπορεί η τεχνολογία και η επιστήμη να προσφέρει για να παρατείνουν τη ζωή, ακόμη και σε περιπτώσεις που αυτό προκαλεί μεγάλη ταλαιπωρία, επειδή δεν νιώθουν νομικά καλυμμένοι, όταν ο ασθενής καταλήξει ότι μπορεί να μην τους γίνει κάποια μήνυση ή εν τέλει ακόμα και επειδή δεν τα συζητάμε, μπορεί και ηθικά να μην το έχουν λυμμένο μέσα τους, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι τόσο δύσκολο θέμα. Κύριε Αναγνωστόπουλε, ως νομικός, αφήνει όντως το νομικό πλαίσιο ανοιχτό αυτό το ενδεχόμενο, δηλαδή ο γιατρός να αντιμετωπίσει πρόβλημα από τους οικείους αν ακολουθήσει εντολές που του έδωσε ο ασθενής? Αυτό το οποίο προβλέπει ο κώδικας ιατρικής διοντολογίας είναι ότι ο ιατρός πρέπει να εξαντλήσει κάθε πρόσφορο επιστημονικό μέσο το οποίο καταδείχνει στην θεραπεία του ασθενούς. Εκεί πέρα υπάρχει μια
κάποια αοριστία. Σε κάποια συγκεκριμένη περίπτωση μπορεί ένας ιατρός να θεωρήσει ότι οποιαδήποτε νέα χημειοθεραπεία, ας πούμε, δεν προσφέρει καμία ωφέλεια στον ασθενή. Κάποιος άλλος ιατρός μπορεί να έχει αντίθετη άποψη. Υπάρχει μια μικρή αοριστία εκεί πέρα, αλλά γενικά το προβάδισμα γίνεται στην προστασία, στην παράταση, θα έλεγα, της ανθρώπινης ζωής με κάθε τρόπο. Εκεί πέρα πράγματι λοιπόν θα μπορούσαμε να πούμε ότι μοιάζει να προστατεύεται αυτοτελώς η ζωή πέραν και εκτός του ιδίου του ασθενούς. Δηλαδή, χωρίς να λαμβάνεται υπόψη η άποψη που έχει ο ίδιος ο ασθενής για τη ζωή του, η οποία πλέον έχει γίνει για αυτόν ένα κέλυφος, για να μην πω και ένα βάρος. Καλό θα ήταν σε τέτοιες περιπτώσεις, λοιπόν, σε κάποιο βαθμό και με αυστηρές προϋποθέσεις ασφαλώς, να αναγνωριστεί η δεσμευτικότητα κάποιων τέτοιων οδηγιών. Είπε πολύ σωστά η κυρία Κραβαρίτη, βέβαια, ότι αυτά δεν πρέπει να γίνονται υπό το κράτος μεγάλου πόνου, έντονων συναισθημάτων, έτσι, με σχετική ηρεμία και φυσικά μετά από προηγούμενη πλήρη ενημέρωση. Μια άλλη πραγματικότητα, νομίζω, των ασθενών σας όμως αυτή με τελικού σταδίου είναι και η έλλειψη, η ανάγκη της ανακουφιστικής φροντίδας. Δηλαδή μιας βελτίωσης της ποιότητας ζωής των ασθενών αυτών, οι οποίοι μπορεί να μην είναι αναστρέψιμες οι ασθένειές τους, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει τις τελευταίες αυτές το χρονικό διάστημα να το ζήσουν με μια ποιότητα. Και θα έρθω στην κυρία Τσερκέζογλου, γιατί είναι καθήλυνα αρμόδια να μας μιλήσει γι' αυτό, καθότι είναι και η διευθύντρια της μονάδας ανακουφιστικής φροντίδας της Γαλιλαίας, η οποία είναι το πρώτο και μάλλον μοναδικό hospice, δηλαδή μονάδα ανακουφιστικής φροντίδας στην Ελλάδα, που δημιούργησε ο Μητροπολίτης Μεσογείας το 2017 και που βρεθήκατε κι εσείς εκεί. Τι ζητάνε αυτοί οι ασθενείς? Να πω το εξής. Καταρχήν, η ανακουφιστική φροντίδα δεν είναι μόνο για το τέλος της ζωής. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το θυμόμαστε, γιατί η ανακουφιστική φροντίδα, για να μπορέσει να προσφέρει στους ασθενείς και στην οικογένεια, γιατί απευθύνεται και στην οικογένεια, θέλει χρόνο. Μιλήσαμε για αποφάσεις. Αυτές οι συζητήσεις δεν μπορούν να γίνουν σε ένα εξωτερικό ιατρείο ενός νοσοκομείου σε 1/4 και μισή ώρα. Θέλουν χρόνο, θέλουν πολλούς ανθρώπους να κάνουν την κουβέντα αυτή, θέλουν μια ομάδα, όπως έχει η ανακουφιστική φροντίδα, η οποία θα έρθει να πλαισιώσει και, όπως πολύ σωστά είπατε, να αντιμετωπίσει τα συμπτώματα των ασθενών. Ο πόνος δεν αντέχεται. Δεν υπάρχει πόνος που δεν μπορούμε να τον αντιμετωπίσουμε, και αυτό είναι κάτι που το λέμε και πρέπει να το ξέρουν οι ασθενείς μας. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλα συμπτώματα τα οποία μπορούμε να αντιμετωπίσουμε. Μπορεί να υπάρχουν ασθενείς που έρχονται στην αρχή και να πούνε «δεν το αντέχω αυτό, θέλω να φύγω». Εάν δώσεις μια ποιότητα ζωής στους ανθρώπους αυτούς, εάν τους δώσεις τη δυνατότητα να εκφράσουν αυτό που θέλουν και να τους βοηθήσεις να υλοποιήσουν τις επιθυμίες τους και να λειτουργήσουν μέσα στην οικογένειά τους χωρίς να αισθάνονται βάρος, νομίζω ότι κανένας στη συνέχεια δεν μας ζητάει να ικανοποιήσουμε αυτό το αίτημα. Επιτρέψτε μου, σε αυτά που είπε η κυρία Τσερκέζογλου προηγουμένως, στη δημόσια συζήτηση πολύ συχνά υπάρχει μια αντίθεση μεταξύ ανακουφιστικής φροντίδας και ευθανασίας. Είναι λάθος. Η ανακουφιστική φροντίδα μπορεί να υπάρχει, δηλαδή αυτή η συνόδευση του ανθρώπου σε ένα τέλος χωρίς πόνο, μπορεί να υπάρχει ακόμα και όταν έχουμε θεσπίσει την υποβοηθούμενη αυτοκτονία, ακόμα και όταν έχουμε θεσπίσει την ευθανασία, γιατί βοηθάει ακριβώς τον θνήσκοντα να πάρει πιο όρημα την απόφασή του, αλλά απευθύνεται και στους οικείους, στους συγγενείς, που και αυτοί πρέπει να ετοιμαστούν για αυτό το τέλος. Και νομίζω μας κρίνει, μας καθορίζει και σαν κοινωνία. Το πώς δηλαδή διαχειριζόμαστε τους ανθρώπους, είτε στο τέλος της ζωής τους, γιατί είναι μεγάλοι, γιατί είναι ηλικιωμένοι, είτε γιατί έχουν βρεθεί εκεί από μια ασθένεια. Η Γαλιλαία έχει ένα κέντρο ημέρας και έχει και κάποια κρεβάτια, ένα ξενώνα. Έχετε 9 κρεβάτια, αν δεν κάνω λάθος. Έχετε άδεια κρεβάτια, γιατί ο κόσμος δεν γνωρίζει. Ακριβώς, θα σας πω. Έχουμε κατοίκον φροντίδα, πηγαίνουμε στα σπίτια και παρέχουμε τις υπηρεσίες. Έχουμε ημερήσια φροντίδα και έρχονται στο κέντρο οι άνθρωποι, και έχουμε και ένα ξενώνα. Έχουμε αιτήσεις για τον ξενώνα, αλλά ξέρετε, πάρα πολλές φορές παίρνουν και μετά τους παίρνουμε πίσω και λέμε «ελάτε», και μας λένε «ξέρετε, πέθανε», γιατί πήρανε να έρθει στο ξενώνα 2 μέρες πριν.
Όλα αυτά λοιπόν που λένε η ανακουφιστική φροντίδα τους 6 τελευταίους μήνες δεν μπορούμε να καθορίσουμε το τέλος. Και γι' αυτό πάντα τα αφήνουμε πολύ τέλος τότε που ουσιαστικά δεν μπορεί να μας βοηθήσει. Έτσι λοιπόν αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο είναι ο κόσμος δεν γνωρίζει τι είναι αυτές τις υπηρεσίες. Αν δεν δημιουργηθούν και άλλες υπηρεσίες για να ξέρουμε τι παρέχουν και πώς συνοδεύει, έχουμε εκτός από ογκολογικούς ασθενείς, έχουμε ασθενείς με νόσο του κινητικού νευρώνα. Τώρα θα ξεκινήσουμε με το Πάρκινσον. Τα νευροεκφυλιστικά είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, με μεγάλη επιβάρυνση και στο περιβάλλον, πολύ περισσότερο ίσως από τους ογκολογικούς ασθενείς και επηρεάζουν και την επικοινωνία. Το ήθελα να πω κι εγώ, ότι τι σημαίνει να υπάρχουν οι δομές στην πράξη. Σημαίνει ότι όταν έχουμε έναν άνθρωπο που είναι κοντά στο τέλος ζωής και βλέπει ότι θα έρθει αυτή η ώρα που θα είναι εθνίσκον και δεν θα μπορεί η οικογένεια να τον διαχειριστεί στο σπίτι, και άρα που θα απευθυνθεί σε ένα νοσοκομείο, ενδεχομένως ένα δημόσιο νοσοκομείο, όπου θα τον παραλάβουν οι γιατροί στα επίγοντα και στο θάλαμο της παθολογίας, οι οποίοι δεν ξέρουν πώς να προσπελάσουν αυτό το ζήτημα, οι οποίοι έχουν εκπαιδευτεί μόνο και πάντα να υπηρετούν και να παρατείνουν τη ζωή, οι οποίοι άρα θα κάνουν αυτόματα αυτό που γνωρίζουν και ξέρουν να κάνουν, και δεν θα υπάρχει εκεί ένας ειδικός ανακουφιστικής, τον οποίο μπορούν να καλέσουν ως σύμβουλο, να τους πει όχι, όπα, να κάνει μια κουβέντα, ή σε ένα επίπεδο εξονοσοκομιακό, ο παθολόγος τους να τους παραπέμψει σε ένα τέτοιο ιατρείο που θα πρέπει να υπάρχει. Βεβαίως. Ή μια ομάδα κατοίκων φροντίδας, και πού συμβαίνουν οι θάνατοι, συμβαίνουν στο νοσοκομείο, όχι πάντα επειδή προτιμούν οι οικογένειες αυτό να γίνει έτσι, αλλά επειδή δεν υπάρχει ένα δίκτυο κατοίκων περίθαλψης, που ακόμη και ένας ιδιώτης να πάει, ένας άνθρωπος μόνος του, αυτή τη δουλειά που λέει η κυρία Τσακίραζογλου δεν μπορεί να την κάνει. Άρα τι λείπει? Λείπουν δομές στο νοσοκομείο που να έχει ένα θάλαμο, μια πτέρυγα, που να είναι μια πτέρυγα ανακουφιστικής, η οποία να έχει κάποιους ανθρώπους που τους παρακολουθεί εξονοσοκομιακά και ξέρουν ότι όταν θα έρθει εκείνη η ώρα θα νοσηλευτούν εκεί, και έτσι αυτό θα εξασφαλίσει να φύγουν από τη ζωή ανώδυνα, ήρεμα και με ασφάλεια, και έχοντας πια αυτή την ηρεμία μέσα τους, δεν θα νιώθουν την αγωνία να ελέγξουν το τέλος με τέτοιους τρόπους. Πιθανόν. Πιθανόν, ναι. Μαρία, θα έρθω σε σένα, γιατί φαντάζομαι η ανακουφιστική φροντίδα είναι ένα θέμα που αφορά τους ασθενείς, αφορά και εσένα, όμως νομίζω ότι εσένα σε αφορά και ένα άλλο θέμα που σε ενδιαφέρει πάρα πολύ και είναι έτοιμα και άλλων ασθενών, είναι ο έλεγχος του τέλους. Ναι, θα προσπαθήσω. Θα προσπαθήσω, επειδή έχω ένα θέμα με τη φωνή μου. Προσωπικά εμένα θα με ανακούφιζε να ξέρω ότι έχω την επιλογή. Ακόμα και αν δεν κάνω ποτέ χρήση αυτού του δικαιώματος, θα έπρεπε παρόλα αυτά να είναι ένα ανθρώπινο αναφέρετο δικαίωμα. Μάλιστα είχα κάνει κάποια στιγμή μια έρευνα και είχα κοιτάξει για μια κλινική στην Ελβετία, και αυτό που μου είχε κάνει εντύπωση ήταν το εξής, ότι τα μέλη αυτής της κλινικής που τελικά κατέληξαν να κάνουν χρήση αυτού του δικαιώματος ήταν πολύ λίγα, γιατί τους ανακούφιζε και μόνο η σκέψη ότι υπάρχει αυτή η επιλογή. Εγώ προσωπικά όταν σκέφτομαι το μέλλον, επειδή η πάθησή μου είναι μια αναστρέψιμη, με πιάνει φόβος, ανησυχία, τρόμος. Όλα είναι ρευστά, δεν μπορώ να ξέρω ποιους ανθρώπους θα έχω δίπλα μου. Ακόμη και αν έχουν όλη την καλή διάθεση η οικογένειά μου να είναι δίπλα μου, μπορεί κάτι να συμβεί σε εκείνους, έτσι. Από την άλλη, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω τις δομές, εγώ προσωπικά, και μιλώ για μένα γιατί δεν εκπροσωπώ κανέναν άλλον, πέρα από τον εαυτό μου, δεν ονειρεύομαι τη ζωή μου σε κάποια δομή. Γιατί δεν θα ήθελα να νιώθω τρόφιμος κάποιου ιδρύματος. Θα ήθελα να νιώθω ότι είμαι άνθρωπος και ζω τη ζωή μου. Θα ήθελα δηλαδή να είμαι στο σπίτι μου με τους δικούς μου όρους. Παρ' όλα αυτά εξακολουθώ να έχω κάποιες ανησυχίες. Γιατί δεν αρκεί μόνο το να εξασφαλιστεί η σύντησή σου, η υγιεινή σου, να έχεις κάποιον να σε φροντίζει. Θέλω να πω ότι το τι είναι ανεκτό και το τι είναι ποιοτική ζωή και αξιοπρεπή ζωή θα έπρεπε να κρίνεται καθαρά και αυθεντικά από το εκάστοτε άτομο μεμονωμένα. Τα όρια και οι αντοχές από άνθρωπο σε άνθρωπο διαφέρουν. Εγώ μελλοντικά μπορεί να τις ξεπεράσω, και αν βλέπω ότι περνάει ο καιρός και όπως είπαμε πριν, να είναι μια απόφαση η οποία θα έχει ληφθεί χωρίς να βρίσκεις σε μια έντονη ψυχολογική έτσι κατάσταση και να έχεις πλήρη διάβγεια, να διατηρείς ακέραιες τις γνωστικές σου λειτουργίες
Και τελικά πω ότι δεν αντέχω άλλο, γιατί ας το δούμε λίγο ρεαλιστικά, μην το ερωποιούμε, να κάνουμε λίγο τις εικόνες πραγματικότητα ως έχουν. Δηλαδή, εμένα, ας πούμε, κατουργέμαι, θα πρέπει να μου βάλουν πάπια. Το βράδυ πρέπει να πονάξω κάποιον να με γυρίσει, γιατί πιάνομαι. Έχω μια τρίχα μπροστά στο πρόσωπό μου. Πρέπει να πω σε κάποιον να μου την πάρει από εκεί. Με τσιμπάει ένα κουνούπι και κάθομαι και το κοιτάζω έτσι ανέμελα, ενώ βέβαια του στέλνω πολύ κακές σκέψεις. Χωρίς βέβαια να μπορεί να γίνει κάτι γι' αυτό. Και δεν περνάω πολύ ωραία εκείνη τη στιγμή. Σκέψου, μπορεί να πω ότι, ξέρετε κάτι, δεν θέλω να με κάνει κανείς άλλο μπάνιο. Έχω να κοιτάξω από τη μέση και κάτω 5 χρόνια και κοιτάνε μόνο άλλοι. Θέλω να πω, μπορεί να πω ρε παιδιά ότι ξέρετε κάτι, ήμουνα μέχρι εδώ και καταλαβαίνω το ότι μπορεί δικοί μου να έχουν αντίθετη άποψη και εγώ πιθανότατα έτσι θα αντιδρούσα, γιατί δεν θες να χάσεις τον άνθρωπό σου. Αλλά από την άλλη και αυτό είναι, πώς να το πω, κάποιο είδους βασανιστήριο, γιατί το σώμα σου, στη δική μου περίπτωση, είναι μια άτυπη φυλακή. Είμαι εγκλωβισμένη σε αυτό, από τη στιγμή που δεν με υπακούει και δεν μπορώ να αυτοεξυπηρετηθώ. Οπότε θα ήθελα να έχω το δικαίωμα, σε περίπτωση που το αποφασίσω, κάποια στιγμή μελλοντικά ίσως να το κάνω. Είναι όπως όταν είσαι σε ένα χώρο και μπορεί να σε πιάσει κλειστοφοβία και να κοιτάξεις γύρω-γύρω και να πεις από πού βγαίνουμε ρε παιδιά, και με το που δεις την έξοδο κινδύνου κατευθείαν λίγο ηρεμείς, ενώ το πιο πιθανό είναι να μην τη χρησιμοποιήσεις καν. Θέλω να πω, από τη στιγμή που μπορώ να επικοινωνήσω κάποιες σκέψεις μου και κάποια θέλω μου, δεν μπορώ να καταλάβω ειλικρινά το λόγο για τον οποίο να μην γίνουν σεβαστές και να με υποχρεώσει ποιος, δεν ξέρω ποιος μπορεί να είναι αυτός, το κράτος, η κοινωνία, η εκκλησία, δεν ξέρω, και να με επιβάλλει να ζήσω αυτή τη ζωή, αλλά δεν είναι εκείνοι που ζουν τη ζωή σου, τη ζεις εσύ. Είναι λίγο σαν το Ζάναξ που έχεις στο πορτοφόλι, αλλά δεν χρησιμοποιείς ποτέ. Ακριβώς, τα πηγαίνω, φέρω τα Ζάναξ πόσο καιρό, έτσι. Έχουν λήξει όλα τα κουτιά. Κανένα νόημα. Πάμε λίγο. Η Μαρία έθεσε ένα άλλο θέμα που επίσης είναι σημαντικό για τους ασθενείς, των φροντιστών τους, δηλαδή των οικογενειών συνήθως, των φίλων, οι οποίοι τους βοηθούν, τους εξυπηρετούν και με έναν τρόπο είναι απολύτως απαραίτητοι. Και δεν έχουμε κάποιον μαζί μας εδώ σήμερα, έχουμε όμως την κυρία Γεωργία Κατσαρού, η οποία ήταν σύζυγος και φροντίστρια ενός ασθενή με νόσο του κινητικού νευρώνα και μας περιγράφει σε βίντεο που θα δούμε τώρα μόλις τη δική της εμπειρία από όλο αυτό και θέτει θέματα που έθεσε και η Μαρία. Ο σύζυγός μου δούλευε στα ελληνικά αμυντικά συστήματα. Το 2016, μετά από 2 χρόνια, παντρέψαμε το δεύτερο παιδί μας και το 2017 διαγνώστηκε με νόσο κινητικού νευρώνα. Το 2018 είχε χάσει τελείως την ομιλία του. Προσπαθούσαμε να συνεννοούμαστε γράφοντας στην αρχή με το χέρι και μετά έγραφε με το πόδι του. Μέχρι το 2021 είχε χάσει τα πάντα και χέρια και όλα. Είχε μόνο τα πόδια του, τα οποία ήταν πάρα πολύ γερά. Και το 2021, 22 Σεπτεμβρίου, έκανε ξαφνικά μέσα σε 2 ώρες μία βαριά πνευμονία. Ξέραμε ότι κάποια στιγμή μπορεί να χρειαστεί να κάνει τράχιοστομία, αλλά ο γιατρός ρώτησε εμένα, θα κάνουμε διασωλήνωση, γιατί θα χρειαστεί και τραχιοστομία και αυτό δεν έχει επιστροφή. Και λέω, γιατρέ, ρωτήστε τον ίδιο. Πάμε μέσα και του το έγραψε με το πόδι κάτω στο κρεβάτι και του έγραψε ναι, ότι θέλει να την κάνει. Μετά από 1,5 μήνα που γυρίσαμε σπίτι, ήταν στο κρεβάτι και δεν ξανασηκώθηκε. Τους τελευταίους μήνες, αν έλεγα να πάμε νοσοκομείο, δεν ήθελε. Τελευταίες μέρες ήμασταν στο σπίτι, στο εξοχικό του, άρεσε και εκεί και νιώθε και σιγουριά, γιατί του τα άλλαζα όλα εγώ, και γαστροστομία, τραχιοστομία, όλα. Του άλλαξα 1 φορά ημέρα Κυριακή, τελευταία Κυριακή που ήμασταν στο σπίτι μας. Του άλλαξα την τραχιοστομία και έκανε 5 λεπτά να συνέλθει από 30 οξυγόνο. Δεν μπορούσα να τον συνεφέρω.
και την δεύτερη φορά ημέρα Τρίτη, αμέσως μετά, δηλαδή σε 2 μέρες, ξαναέσπασε το καφ της τραχεοστομίας, του το άλλαξα με βοήθεια ενός γείτονα, του το άλλαξα και δεν επανερχόταν το οξυγόνο με τίποτα, όσες προσπάθειες και αν έκανα και αμπού, όλα του τα έκανα. Επί 1/4 είχε 30 οξυγόνο. Δυστυχώς εκεί έπρεπε να πάρω εγώ την απόφαση και να τον αφήσω. Δεν είχα τη δύναμη να τον αφήσω. Τον πήγα στη Γαλιλαία να ηρεμήσει και εκείνος, να ξεκουραστεί, να νιώθω κι εγώ σιγουριά ότι έχω κάποιον άνθρωπο κοντά μου, να μην είμαι μόνη μου. Αυτό. Και μετά από λίγες μέρες έφυγε. Φυσιολογικά έφυγε, φυσιολογικά, αλλά δεν τον πήγα στο νοσοκομείο όμως. Τον άφησα να φύγει. Δεν μπορώ να κάνω σύγκριση με άλλες νόσους, αλλά η συγκεκριμένη νόσος σου τα παίρνει όλα. Όλα όμως. Δεν θέλω να πάω ούτε ενάντια στη θρησκεία, ούτε ενάντια στην επιστήμη. Αλλά σαν άνθρωπος θεωρώ ότι δεν πρέπει να υποφέρει κανένας. Σε τέτοιο βαθμό. Οπότε πιστεύω ότι πρέπει να βρεθεί κάποια λύση, σίγουρα, ή να δίνει το δικαίωμα στο γιατρό ακόμα και να αποφασίζει χωρίς να ρωτάει τους συγγενείς. Να ρωτάει τον ασθενή, εφόσον καταλαβαίνει, εφόσον έχει τις αισθήσεις του ασθενής και καταλαβαίνει, να τον ρωτάει, φυσικά να τον ρωτάει. Αλλά όταν είναι σε τελικό στάδιο δεν νομίζω ότι κανένας ασθενής θέλει να συνεχίσει. Κάποιος πόνος είναι τελείως αβάσταχτος πραγματικά. Θα έρθω σε εσάς, κυρία Αναγνωστόπουλε, για να σας ρωτήσω τι προβλέπει ο νόμος για αυτές τις περιπτώσεις. Αυτό που ζητάει η κυρία Κατσαρού, προβλέπετε? Τόσο όσα μας είπε η κυρία Χατζιωάννου, όσα μας είπε και η κυρία Κατσαρού είναι συγκλονιστικά. Είναι η πραγματικότητα κάποιων ανθρώπων, λίγων άτυχων συνανθρώπων μας, οποιοσδήποτε θα μπορούσε να βρεθεί στη δική τους θέση, και όλο αυτό προέρχεται από την πρόοδο της ιατρικής επιστήμης. Ο θάνατος πλέον δεν είναι μια σημειακή διαδικασία, δεν είναι ένα χρονικό σημείο, αλλά έχει γίνει μια διαδικασία κάπως μακροχρόνια, λιγότερο ή περισσότερο, μπορεί να διαρκέσει και κάποιους μήνες. Εκείνο το οποίο συμβαίνει τελικά δεν είναι η παράταση της ζωής του ασθενούς, είναι η παράταση του θανάτου και όλων των οδυνών που συνέχονται με το θάνατο. Είναι λοιπόν πρωτόγνωρες καταστάσεις και για την ηθική και για το δίκαιο και για τη θρησκεία, μιας και αναφέρθηκε, τις οποίες πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Και προς ώρας δεν αντιμετωπίζονται. Ένας τρόπος με τον οποίο μπορεί να δοθεί μια έξοδος, ένα αξιοπρεπές τέλος σε αυτούς τους ανθρώπους. Αλλά είναι σαν αυτοί οι άνθρωποι να εξαναγκάζονται, να υποχρεούνται από το δίκαιο να ζουν. Ακόμη και αν πλέον η ζωή έχει χάσει οποιαδήποτε ωφέλεια για αυτούς, οποιοδήποτε νόημα για αυτούς. Και δεν είναι στην πραγματικότητα παρά ένα κλάσμα, μια στιγμή θανάτου. Σε αυτό το πλαίσιο θα μπορούσαμε να συζητήσουμε λοιπόν πιο δικαιοθεωρητικά για την αναγνώριση ενός πιθανού δικαιώματος στο θάνατο, ως παραπληρώματος, ως αντίστοιχου, ως συμπληρωματικού του δικαιώματος στη ζωή. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, ναι. Αν με έναν τρόπο δηλαδή περιέχεται στο συνταγματικό δικαίωμα της ζωής και το δικαίωμα του θανάτου. Στον τρόπο του θανάτου. Εκείνο το οποίο διδασκόμαστε είναι ότι κάθε συνταγματικό δικαίωμα είναι ακριβώς αυτό που λέει η λέξη. Είναι δικαίωμα. Είναι ο φορέας του δικαιώματος εκείνος ο οποίος αποφασίζει αν θα το ασκήσει ή όχι. Στο δικαίωμα της θρησκευτικής ελευθερίας περιλαμβάνεται και το αρνητικό δικαίωμα να είσαι, για παράδειγμα, άθεος. Στο δικαίωμα του συνέρχεστε περιλαμβάνεται και το αρνητικό δικαίωμα να μην πας σε μια διαδήλωση αν θέλεις. Το δικαίωμα της ζωής έχει την εξής φυσικά οντολογική ιδιαιτερότητα, ότι σαν δικαίωμα των δικαιωμάτων, κορονίδα των δικαιωμάτων, είναι η οντολογική προϋπόθεση όλων των άλλων δικαιωμάτων. Μπορούμε να πούμε ότι στο δικαίωμα στη ζωή περιλαμβάνεται και το αντίστροφό του, το δικαίωμα στο θάνατο. Και τι θα σήμαινε αυτό? Θα σήμαινε την πρόβλεψη μιας κρατικής φροντίδας, ευθανασίας, εν ευρεία ή εν στενή ενία? Νομίζω πως ναι, και νομίζω ότι πρέπει να κινηθούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν είναι αυτή η κρατούσα άποψη μεταξύ των θεωρητικών του δικαίου. Ωστόσο, κύριε Αντώνο, θα ήθελα να παρατηρήσω ότι όλοι όσοι αντιτίθενται θεωρητικά στο δικαίωμα στο θάνατο είναι όλοι τους υγιείς άνθρωποι. Ναι, ένα είναι αυτό. Και το άλλο που έχει μια σημασία είναι και νομίζω το έχετε ξαναπεί αρκετές φορές. Εδώ υπάρχει ένα θέμα για το πόσο απόλυτη είναι η προστασία της ανθρώπινης ζωής στην ένομη τάξη. Και αν θα έπρεπε να είναι τόσο απόλυτη, τουλάχιστον σε τέτοιες περιπτώσεις. Γιατί έχουμε παραδείγματα στην ένομη τάξη που δεν είναι απόλυτο το δικαίωμα, η αξία της ζωής. Το άρθρο 5 παράγραφος 2 του Συντάγματος ονομάζει την προστασία της ζωής ως απόλυτη. Αλλά αυτό είναι μια διακηρυκτική μεγαλοστομία του Συντάγματος. Υπάρχουν εξαιρέσεις από αυτή. Υπάρχει η άμυνα,
Παλαιότερα υπήρχε θανατική ποινή. Μπορούμε να φανταστούμε και μια περαιτέρω μικρή, απολύτως περιορισμένη τοπικά και περιπτωσιολογικά εξαίρεση. Δεν είναι κάτι δηλαδή στο οποίο το Σύνταγμά μας θα μπορούσε να θέτει φραγμό εν ώψη ιδίως του δικαιώματος και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας, το άρθρο 2, παράγραφος 1 του Συντάγματος. Τα πάντα πρέπει να ερμηνεύονται υπό το φως αυτό. Κύριε Ζουμπουλάκη, θα έρθω σε εσάς για να κάνω ουσιαστικά πάνω κάτω την ίδια ερώτηση που έκανα στον κύριο Αναγνωστόπουλο, αλλά από πιο ηθική και φιλοσοφική πλευρά. Έχουμε δικαίωμα να αποφασίζουμε εμείς για το πώς, πότε θα πεθάνουμε? Πριν απαντήσω, θέλω να πω το εξής. Το ζήτημα αυτό το οποίο συζητάμε είναι πάρα πολύ σοβαρό και πρέπει να μιλάμε ξέροντας για τι πράγμα μιλάμε. Η Μαρία προηγουμένως μίλησε γνωρίζοντας για τι πράγμα μιλάει. Και επίσης, όταν συζητάμε αυτά τα ζητήματα, δεν υπερασπιζόμαστε ούτε αρχές, ούτε ιδεολογίες, ούτε παρατάξεις. Εκείνο που έχει σημασία είναι να ακούσουμε τη φωνή του πάσχοντος, του συγκεκριμένου πάσχοντος, και όχι να υπερασπιστούμε γενικές αρχές. Τώρα, ως προς το ερώτημα αν υπάρχει ένα δικαίωμα στο θάνατο, ασφαλώς υπάρχει. Μέσα στο πλαίσιο της νεωτερικότητας και της αυτονομίας του ατόμου, ο Χάνς Γιώνας, ο μεγάλος φιλόσοφος, έχει γράψει το περιβόητο δοκίμιο για το δικαίωμα στο θάνατο στη δεκαετία του 50, δηλαδή 70 χρόνια πίσω. Είναι δικαίωμα στο θάνατο, προσέξτε, το δικό μου, έτσι. Έχει σημασία αυτό, το δικό μου θάνατο. Όπως ορίζουμε τον τρόπο με τον οποίο θέλουμε να ζήσουμε, μπορούμε να ορίσουμε και τον τρόπο με τον οποίο θέλουμε να πεθάνουμε. Κάποτε στο παρελθόν, όπως ξέρετε, η αυτοκτονία απαγορευόταν. Αν αυτοκτονούσε κάποιος, δεν επέρχονταν οι ένομες συνέπειες της κληρονομικής διαδοχής. Σήμερα αυτά τα πράγματα, στο πλαίσιο, ξαναλέω, του νεωτερικού πολιτικού πολιτισμού της αυτονομίας του ατόμου, είναι αδιανόητα. Ωστόσο, αυτό που συζητάμε εδώ, η ευθανασία, δεν είναι το δικαίωμά μου στο θάνατο μόνο, γιατί θέτει ένα άλλο ζήτημα. Οδηγεί κάποιον άλλον, και αυτόν μάλιστα που είναι υπηρέτης της ζωής, το γιατρό, να κάνει τη θανατηφόρο ένεση. Αυτό εγώ προσωπικά, για λόγους συμβολικούς και ηθικούς, δεν μπορώ να το δεχτώ. Δεν μπορώ να δεχτώ δηλαδή τον γιατρό να κάνει τη θανατηφόρο ένεση. Προσέξτε όμως. Δέχομαι την ιδέα της υποβοηθούμενης αυτοκτονίας. Όταν ο γιατρός πράγματι συνταγογραφεί το σκεύασμα και το έχω εγώ στο κομμωδίνο μου. Όπως έχω ξαναγράψει κάπου αλλού, στην πολιτεία του Όρεγκον, που έχει την καλύτερη νομοθεσία πάνω στο θέμα των ΗΠΑ, ξέρουμε πολύ καλά ότι το 30% αυτών που έχουν τη συνταγή στο κομμωδίνα τους δεν κάνει χρήση. Έχουν την ψυχολογική ασφάλεια ότι αν τα πράγματα γίνουν ανυπόφορα, μπορώ να την κάνω. Το τραγικό ερώτημα, γιατί τίποτα δεν είναι εύκολο στη ζωή, είναι τι θα γίνει με εκείνον που θέλει να κάνει χρήση του σκευάσματος, αυτής της συνταγής, και δεν μπορεί. Αφορά ένα πολύ μικρό ποσοστό ανθρώπων. Αλλά το αφορά όμως. Υπάρχει αυτό το ποσοστό. Επιτρέψτε μου να πω ότι εδώ ο οδηγός μου είναι μια σπουδαία γιατρός, μια κορυφαία γιατρός της ανακουφιστικής φροντίδας, καθολική, πιστή καθολική, η Κάριν Φαν Όστ, η Βελγίδα, η οποία αφιέρωσε όλη τη ζωή της στην ανακουφιστική φροντίδα. Όλη τη ζωή της. Και όταν μια άρρωστη με νόσο του κεντρικού νευρώνα, η Αλμπερτίν, η οποία είχε πει ότι θέλει να φύγει από τη ζωή, είχε φτάσει στο σημείο να κινεί μόνο τα βλέφαρά της, η γιατρός αυτή, η πιστή, καθολική και υπηρέτρια της ανακουφιστικής φροντίδας, της έκανε ευθανασία, όταν τότε στο Βέλγιο απαγορευόταν δια νόμου. Έκανε την θανατηφόρο ένεση ως μια πράξη οδυνηρής αγάπης. Ήταν μια κορυφαία πράξη αγάπης. Και έκτοτε είχε τη φωτογραφία της Αλμπερτίν στο πορτοφόλι της για πάντα.
Έχετε πει πολλές φορές για το παράδειγμα του Όρεγκον και νομίζω ότι έρχεται και σε διαστολή με το παράδειγμα του Καναδά, για το οποίο έχει ένα ενδιαφέρον να πούμε. Στον Καναδά παρατηρούμε, ενώ έχει νομοθετηθεί πρόσφατα η ευθανασία, η υποβοηθούμενη αυτοκτονία και όλα αυτά, βλέπουμε μια ραγδαία αύξηση του αριθμού των ανθρώπων που πεθαίνουν με ευθανασία. Αυτή τη στιγμή είναι το 7% των θανάτων με ευθανασία. Εδώ επιβεβαιώνεται το επιχείρημα των αντιπάλων της ευθανασίας, αυτό που λέμε της ολισθηρής πλαγιάς. Mm-hmm. Κάνεις ένα βήμα και μετά το ένα βήμα φέρνει το άλλο και το άλλο βήμα φέρνει το άλλο και βλέπουμε τελικά στο Βέλγιο και στην Ολλανδία ότι μπορείς να πεθαίνεις με ευθανασία χωρίς παθολογικό αίτιο. Στον Καναδά έχουν αποφασίσει το 2027, αν θυμάμαι καλά, να την γενικεύσουν και στους ψυχικώς πάσχοντες. Και ποιος θα αποφασίσει εκεί? Ναι, και στα παιδιά στην Ολλανδία και στο Βέλγιο. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα. Για μένα η απάντηση, ξαναλέω, είναι η ανακουφιστική φροντίδα, αυτό το συγκλονιστικό πράγμα που λέγεται ανακουφιστική φροντίδα, το να έχεις έναν ήρεμο και ανώδυνο θάνατο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχει και ένα κομμάτι νοηματοδότησης εκεί στο τέλος, έτσι. Γιατί πραγματικά το λέω, επειδή ξέρω περιστατικά, μπορείς να φύγεις γαλήνιος και επιτρέψτε μου να πω τη λέξη σχεδόν ευτυχισμένος. Και επιτρέψτε μου μια τελευταία κουβέντα, γιατί ακούστηκε και εδώ και ακούγεται και παντού η λέξη αξιοπρέπεια και αξιοπρεπής θάνατος. Είμαι όσο γίνεται πιο απόλυτα αντίθετος στη χρήση αυτής της λέξης. Ο άνθρωπος που κατουργέται πάνω του, που χέζεται, που έχει γίνει ένα κουβαράκι, εξακολουθεί να είναι αξιοπρεπής. Δεν είναι οι συνθήκες που παρέχουν την αξιοπρέπεια. Είναι αξιοπρεπής εκ του γεγονότος και μόνο ότι είναι άνθρωπος. Η αξιοπρέπεια για τον άνθρωπο είναι οντολογική έννοια. Δεν αφορά τις συνθήκες. Είναι πάρα πολύ σωστό αυτό που επισημαίνετε. Φαντάζομαι όμως ότι όταν χρησιμοποιεί ο ίδιος ο ασθενής τη λέξη, εννοεί ότι εκείνος δεν θέλει να υποστεί αυτό το τέλος. Αυτή τη διαδικασία, την ταλαιπωρία, αλλά εκείνος νιώθει άβολα. Δεν είναι αναξιοπρέπεια αυτό. Στις άλλες χώρες, επίσης, υπάρχουν και κάποιοι οργανισμοί που ασχολούνται με το θέματα αυτά. Ουσιαστικά αυτοί οι οργανισμοί βοηθούν τους ασθενείς να πλοηγηθούν με έναν τρόπο σε αυτό το δύσκολο ταξίδι που ξεκινάνε όταν μπαίνουν σε μια τέτοια διαδικασία. Στο επίκεντρο της συζήτησης της υποβοηθούμενης αυτοκτονίας βρίσκονται οργανισμοί που προσφέρουν με διάφορους τρόπους υποστήριξη σε άτομα που επιθυμούν να τερματίσουν τη ζωή τους. Η Dignitas, μια μη κερδοσκοπική οργάνωση που ιδρύθηκε το 1998 και εδρεύει κοντά στη Ζηρίχη, προσφέρει υπηρεσίες υποβοηθούμενης αυτοκτονίας σε άτομα που πάσχουν από ανίατες ασθένειες ή ανυπόφορες αναπηρίες. Εάν πληρούνται τα κριτήρια για έναν ασθενή, παρέχεται μια θανατηφόρα δόση πεντοβαρβιτάλης, η οποία οδηγεί σε ύπνο και στη συνέχεια σε θάνατο σε 30 έως 40 λεπτά. Η Exit International είναι ένας διεθνής μη κερδοσκοπικός οργανισμός με έδρα την Αυστραλία που ιδρύθηκε το 1997. Υποστηρίζει το δικαίωμα κάθε ενήλικα να επιλέξει το τέλος της ζωής του με αξιοπρέπεια όταν αντιμετωπίζει ανυπόφορη οδύνη από ανίατη ασθένεια ή αναπηρία. Επιπλέον, αναπτύσσει και χρησιμοποιεί τη Σάρκο, μια κάψουλα που προκαλεί ανώδυνο θάνατο σε λιγότερο από 1 λεπτό, κάτι που έχει προκαλέσει νομικές και ηθικές αντιπαραθέσεις. Το Final Exit Network είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που ιδρύθηκε το 2004 από ομάδα 10 ακτιβιστών, οι οποίοι υπερασπίζονταν το δικαίωμα στον αξιοπρεπή θάνατο. Έχει έδρα την Τζόρτζια των ΗΠΑ και παρέχει πληροφορίες και υποστήριξη σε άτομα που επιθυμούν να τερματίσουν τη ζωή τους, χωρίς όμως να εμπλέκεται άμεσα στην παροχή των μέσων για την τελική πράξη. Ο Brian Ruder είναι ο επικεφαλής του Final Exit Network που ακούσαμε τελευταίο να αναφέρεται στο βίντεο και έχουμε κάνει μια συνέντευξη μαζί του και θα τον ακούσουμε τώρα να μας μιλήσει για τη δική του εμπειρία. Basically, Final Exit Network will work with people who are competent and who have intractable suffering and pain. Most of the people that we support
have cancer or heart disease, but many have neurological diseases. Dementia is now 10 to 15% of all of the clients that die with us. They are concerned about losing their competency. If they lose competency, we cannot work with them. We did some research a couple of years ago. We asked all the people that were coming in to use our services why they chose to use our services. The number one reason was that there were no longer any medical alternatives for them. But the second most important reason was that they were afraid they would end up in a nursing home and that they would lose control of their life when they don't want to be a burden to their family. We have a person who does about a 45-minute interview with them to talk about how their family feels about this and to check their surroundings and to make sure that we feel comfortable in assisting them. Once all of that is done, all of that information is sent to what we call our medical review committee, where they check to make sure that the medical records support what the person is claiming. If they approve that process, and we do approve about 90%, the person is assigned a guide who then works with the person, talks to them, talks to their family, and once they're comfortable that the person and the family are all together on this, we send them information on what they need to die using nitrogen. We do not assist or encourage, but we help them understand how to put all this together and how to use it. And then we leave and we tell them that if they decide they ever want to do this and they want us there, we will come back and be with them when they die. But after the education visit, they have everything they need to do this on their own if they so choose. And then we wait until they call. Sometimes they never call, but once they have all of the things they need and they have the control, they all tell us that they just feel better knowing that they are now in control of their end days, that they don't have to suffer. Personally, I have been probably with 40 or 50 people when they've died. But one of my first exits was with a woman named Linda, who had osteoporosis so bad that when she walked sometimes, she would actually crack her bones. She had Indian heritage, and so she had two friends there, and she did some chanting and she played some drums. We all sat around her chair and she sang a little song to us that said, know that I love you. And she died very peacefully. It was very moving. Πριν πάμε στον κύριο Σβουλάκη, θέλω να πάω στις γιατρούς. Γιατί ο κύριος Ρούντερ το περιγράφει έτσι με πολύ λεπτομέρεια και πολύ γλαφυρά. Πώς ακούν οι γιατροί δηλαδή αυτού του τύπου τις εναλλακτικές. Για μένα είναι πολιτισμικό στοιχείο. Δηλαδή, εμένα από την εμπειρία μου που έχω κι εγώ συνοδεύσει ηλικιωμένους ανθρώπους λόγω της ειδικότητάς μου που φεύγουν στο σπίτι, καταρχάς συνήθως δεν χρειάζεται τίποτα ιδιαίτερα πολύ να κάνουμε. Παρά μόνο να μην κάνουμε, να καθοδηγήσουμε και να καθησυχάσουμε τους συγγενείς, οι οποίοι σε αντίθεση με ίσως ό,τι μπορεί να βλέπουν οι Αγγλοσάξονες είναι πολύ ευτυχείς να φροντίζουν τους δικούς τους ανθρώπους κοντά στο τέλος της ζωής. Αρκεί ο γιατρός να τους πάρει την αγωνία ότι κάνουν κάποια αμαρτία, ότι κάνουν κάτι λάθος. Αν λοιπόν καθησυχάσουμε και πούμε ότι δεν χρειάζεται, δεν είναι λάθος, είναι σωστό, τώρα θα φύγει, αυτό είναι μέρος της ζωής και φροντίστε τον κτλ. Συνήθως η διαδικασία του φυσικού θανάτου πορεύεται ομαλά, χωρίς ιδιαίτερη ανάγκη φαρμάκων και νοηματοδοτείται το γεγονός του θανάτου από την παρουσία των ανθρώπων των οικείων οι οποίοι φροντίζουν και με αυτόν τον τρόπο η όλη διαδικασία δεν είναι και τραυματική για τους συγγενείς και τους οικείους. Οπότε εγώ έτσι το προσεγγίζω, με αγάπη και φροντίδα. Αν χρειαστεί να δώσουμε φάρμακα για να ανακουφίσουμε, παρότι αυτά μπορεί να επισπεύσουν το γεγονός του θανάτου, θα το κάνουμε, χωρίς εμένα αυτό να με δυσκολεύει ηθικά καθόλου. Κυρία Τσερκεζόλου, κάτι θέλετε να πείτε πριν ρωτήσω? Ναι. Και εγώ έχω παρευρεθεί σε πάρα πολλούς θανάτους. Νομίζω ότι είναι εξαιρετικά τιμητικό για μένα να βρίσκομαι εκείνη την ώρα κοντά στους ανθρώπους και είναι αυτό που περιγράφει για τη συγκίνηση. Δεν ξέρω τι πάρα πολλές φορές είναι ένα συναίσθημα, είναι ένα βίωμα που δεν μπορεί κανείς να το περιγράψει. Νομίζω ότι δεν θα μπορούσε ως γιατρός, αν θέλετε, από τον όρκο του Ιπποκράτη, αν θέλετε, γιατί πήγαμε στην ιατρική να έκανα κάτι τέτοιο με το σκοπό αυτό. Θα μου ήταν αδιανόητο και αδύνατο να το κάνω. Και μου είναι δύσκολο να δεχθώ πώς μπορούν να μου το ζητήσουν. Δηλαδή να το ζητήσεις από κάποιον άλλο να το κάνει αυτό.
παρόλα αυτά, υπήρξε ένας ασθενής που παρακολουθούσα, στον οποίο η διαδικασία κράτησε 2-3 εβδομάδες. Πονούσε, του δίναμε παυσίπονα, τελικά δεν πονούσε. Ανακουφίστηκαν αυτά τα συμπτώματα, αλλά κουράστηκε. Και σε κάποια φάση με κοίταξε και μου είπε πόσο θα κρατήσει αυτό. Και εκεί ήταν μια στιγμή που κι εγώ ευχήθηκα κάπως μέσα μου να είχα αυτή τη δύναμη που ανέφερε πριν ο κ. Ζουμπουλάκης και ενδεχομένως και τη νομική ευχέρεια να τον βοηθούσα. Δημοσιεύτηκε πρόσφατα στο New England Journal of Medicine, που είναι το πιο σημαντικό μας περιοδικό, ένα άρθρο από μία γιατρό νευροεντατικολόγο και που έχει χορηγήσει πάρα πολλές φορές τέτοιες οδηγίες και φάρμακα σε ανθρώπους για να ολοκληρώσουν στο σπίτι τους το Medical Aid in Dying, και η οποία αναγκάστηκε να το κάνει στη μητέρα της. Η ίδια, γιατί άλλος γιατρός της το συνταγογράφησε, όπως προβλέπετε, της μητέρας, αλλά η μητέρα είχε δυσχέρεια στην κίνηση των χεριών και δεν μπορούσε να προετοιμάσει, γιατί πρέπει να γίνει μια ανάμειξη στα φάρμακα. Και άρα αναγκάστηκε η κόρη, που ήταν ταυτόχρονα η πρωτεύουσα φροντίστρια, να κάνει αυτή τη διαδικασία. Και στο άρθρο της περιγράφει την εμπειρία της και περιγράφει ότι αφού έγινε αυτό, έκτοτε έχει συνεχώς εφιάλτες με διάφορες μορφές τον εαυτό της και τη μητέρα της και το τι σημαίνει αυτό. Νομίζω ότι είναι μια τραυματική και δύσκολη κατάσταση και εγώ θα δίσταζα. Σίγουρα πάντως, αν συμβεί αυτό, θα πρέπει να αναγνωριστεί στον ιατρό το δικαίωμα αντίρρησης συνείδησης. Όπως αναγνωρίζεται και στην περίπτωση της έκτρωσης, για παράδειγμα. Οι κυρίες μπορούν να μας πούνε πόσοι ιατροί σήμερα, Έλληνες και Ελληνίδες, θα ήταν σε θέση να προχωρήσουν σε μια τέτοια πράξη. Υπάρχει θέμα, πώς να το πω, ασυμβίβαστου με τον όρκο του Ιπποκράτη. Το περιτέχνης το λέει αυτό και είναι η παθητική ευθανασία. Λέει δεν θα προσπαθήσω να θεραπεύσω ανθρώπους που έχουν κατακυριευτεί από ασθένειες, γιατί σε αυτή την περίπτωση το αποτέλεσμα δεν είναι αναστρέψιμο. Ναι, πείτε μου. Νομίζω ότι αυτό που είπατε ότι λέει ο όρκος του Ιπποκράτη είναι ότι δεν θα παρεύω στη διαδικασία του θανάτου. Δηλαδή δεν θα μπω εδώ, εκείνο που κάνει, το είπε ο κ. Αναγνωστόπουλος, ότι η ιατρική επιστήμη τώρα παρατείνει τη διαδικασία του θανάτου. Οι ανώφελες θεραπείες είναι ένα κομμάτι της σημερινής εποχής που πρέπει να ξαναδούμε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα το προκαλέσω. Εγώ δεν παρεμβαίνω στη φυσιολογική διαδικασία. Νομίζω ότι όλη η σοβαρή διεθνή συζήτηση για τα θέματα αυτά έχει καταλήξει σε ένα σημείο το οποίο υπάρχει πλήρης ομοφωνία. Είναι κατά αυτού που λένε με διάφορες ορολογίες σε διάφορες γλώσσες θεραπευτική αιμονή. Θεωρητικά έχουμε συμφωνήσει, στην πράξη δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι να γίνει, αλλά θεωρητικά έχουμε καταλήξει. Γιατί ότι έναν άνθρωπο που ουσιαστικά είναι νεκρός δεν μπορεί να το κρατάς με τα σωληνάκια 2, 3, 5, 15, 25, 45 εβδομάδες. Να επιστρέψουμε σε αυτό που. Δηλαδή, ποια είναι η καθημερινότητα, τι μπορούμε να απαντήσουμε σε αυτούς τους ασθενείς πέραν της θεωρίας. Αν ο καθένας από εσάς δύναται ή δεν δύναται, ποια είναι η λύση που προτείνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν η βούληση του ασθενή είναι αυτή. Ξέρετε, μερικές φορές πάντα με ρωτάγαν σαν γιατρός, θα πούμε τη διάγνωση στον ασθενή και διαφωνώ με το πριν. Έχει αυξηθεί το ποσοστό που το λέμε και στην Ελλάδα ακόμα. Και περιμένει κανείς μια απάντηση ευθέως, ναι ή όχι. Δεν υπάρχει απάντηση, ναι ή όχι. Αυτό είναι μια συζήτηση, είναι μια διαδικασία και στη Μαρία θα ερχόμουν και θα έλεγα ότι άκουσα πριν το φόβο και την ανησυχία. Έλα να κουβεντιάσουμε και να δούμε μαζί το φόβο και την ανησυχία. Πολλές φορές η απάντηση στο ερώτημα είναι ένα καινούριο ερώτημα, το οποίο ο ίδιος ο ασθενής μπορεί να το δει και να το απαντήσει με ένα διαφορετικό τρόπο. Αυτό όμως θέλει χρόνο, θέλει πορεία, θέλει σχέση, πρέπει να με εμπιστευτεί για να την κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Και πρέπει να συνεχίσει και να ξέρει ότι θα είμαι εκεί για να ικανοποιήσω τη δική της την επιθυμία και θα τη στηρίξω μέχρι το τέλος, όποιο και αν είναι αυτό. Μαρία, πώς το ακούς όλη αυτή τη συζήτηση, τη θεωρητική που κάνουν οι γιατροί για το θέμα, σε σχέση με τις δικές σου αγωνίες? Και πάλι όμως, μιλάμε για επιβίωση. Και αυτό είπα πριν ότι είναι πολύ ξεχωριστό το τι εννοεί ο καθένας ποιοτική ζωή. Για μένα μπορεί να είναι κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που εννοεί κάποιος γιατρός. Οπότε δεν θα έπρεπε να ληφθεί σοβαρά υπόψη το πώς νιώθω εγώ γι' αυτό. Το πώς θέλω να αντιμετωπίσω εγώ προσωπικά τη δική μου ζωή. Το πώς θα ήθελα να είναι η συνέχεια της δικής μου ζωής. Και είπα πολύ συγκεκριμένα πράγματα, δηλαδή εκεί πέρα.
δεν νομίζω ότι χωράει πολύ αντιπαράθεση είτε επιχειρηματολογία. Δηλαδή, μπορεί εγώ να πω ότι λέω κάτι πολύ σαφές. Δεν θέλω να μου πλένει άλλος πλέον τον κόλο. Τελεία. Ποιος θα μου πει τι πάνω σε αυτό, ότι ναι, αλλά σκέψου ότι τι μπορώ να σκεφτώ. Επίσης, βλέπω με τους συνομιλίκους μου που δουλεύουν, που έχουν τους συντρόφους τους, που ταξιδεύουν. Έχω τόσους φίλους στο εξωτερικό και δεν μπορώ να πάω να τους δω, γιατί είναι πρακτικά τα ζητήματα. Εγώ, επίσης, παλιά τραγουδούσα. Πλέον, όπως ακούτε, ίσα-ίσα που βγάζω λέξη. Εμένα αυτό μπορεί να μου στοιχίζει. Θέλω να πω, δεν είναι ένα, είναι πολλά. Οπότε, νομίζω εκεί θα έπρεπε να γίνεται λίγο σεβαστή επιλογή. Και όπως είπα, να επέλθει βέβαια και το απαραίτητο χρονικό διάστημα, έτσι ώστε να μην θεωρηθεί ότι είναι μια απόφαση εν θερμό. Και είχα διαβάσει ένα άρθρο για έναν τετραπληγικό στην Ιταλία, ο οποίος είχε εκφράσει αυτή την επιλογή του, αυτή την απόφασή του. Και είχε μπει μπροστά το Βατικανό, φυσικά, για να την υποδείξει. Και ο άνθρωπος τα τελευταία του λόγια είπε ότι δεν λέω σε καμία περίπτωση ότι χαίρομαι που φεύγω από τη ζωή, γιατί η ζωή είναι πολύ ωραία. Αλλά σίγουρα νιώθω ανακούφιση που πλέον όλο αυτό έρχεται στο τέλος του, επειδή ξέρω ότι έκανα ό,τι ήταν ανθρωπίνως δυνατό για να παλέψω την αναπηρία μου, η οποία πλέον είναι μία αναστρέψη. Και νιώθω ότι κουράστηκα, ότι εξαντλήθηκα, ότι το πάλεψα και κλείνω τα μάτια μου γαλήνια. Οπότε, όσο και να εμπιστευτείς στον άλλον και να συζητήσουμε και να κάνουμε και να ράνουμε, εγώ προσωπικά δεν πρόκειται να είμαι ποτέ ξανά ίδια. Και αυτό είναι το θέμα, ότι δεν γεννήθηκα τετραπληγική. Ξέρω πώς είναι και η άλλη μεριά. Την έχω ζήσει και κάθε μέρα προσπαθείς να βάζεις στην άκρη αυτές τις σκέψεις του παρελθόντος. Εγώ, στον ύπνο μου με βλέπω όπως ήμουν πριν. Δεν με βλέπω τετραπληγική, οπότε στη συνείδησή μου εγώ ακόμα είμαι αυτόνομη και ανεξάρτητη. Μην ξεχνάμε ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε την κάθε περίπτωση μεμονωμένα και να ακούμε τον καθένα ξεχωριστά και να δίνεται βήμα στην κάθε φωνή ξεχωριστά. Γιατί δεν το αντιμετωπίζουμε όλοι με τον ίδιο τρόπο, δεν το εισπράττουμε όλοι με τον ίδιο τρόπο, δεν έχουμε όλες τις ίδιες συνθήκες γύρω μας και δεν αρκεί απλά μια επιβίωση στο φινάλε. Το θέμα είναι να μπορείς να ζήσεις. Αν εμένα αυτά προσωπικά με έχουν κάνει να είμαι π.χ. ένα ψυχολογικό ράκος και όσο περνάει ο καιρός κάθε φορά που έχω γενέθλια να λέω yes, μια μέρα πήγοντας στο θάνατο, και αυτό που είπαμε πριν περί αξιοπρέπειας, είναι αυτό που είπες κι εσύ, ότι όντως όμως ο ασθενής μπορεί να μην νιώθει καλά ο ίδιος με αυτό. Οι γύρω του μπορεί να είναι εντάξει, να το φροντίσουν, να κάνουν ό,τι περνάει από το χέρι τους, αλλά προσωπικά εμένα δεν μπορεί να μου δώσει πίσω κανένας από όλους αυτούς όλα αυτά που είχα. Νομίζω ότι η Μαρία κάπως το ολοκλήρωσε το θέμα. Το τελευταίο πράγμα που θέλω να πούμε, γιατί είναι το μόνο στο οποίο δεν έχουμε αναφερθεί και νομίζω ότι και η Μαρία μπορεί να έχει γνώμη γι' αυτό, είναι το θέμα της Εκκλησίας, κύριε Σμπουλάκη. Γιατί... Έχω γίνει porte-parole του Χριστού. Ναι, πραγματικά. Πραγματικά. Αυτό που θέλω να σας ρωτήσω είναι πόσο λόγο μπορεί να έχει η Εκκλησία σε έναν κόσμο που, όπως και εσείς μου είπατε, σε έναν κόσμο που πια δεν πιστεύει στο Θεό, και πόσο μπορεί να έχει, εν πάση περιπτώσει, την νομοθέτηση πραγμάτων που δεν αφορούν μόνο τους πιστούς, αλλά αφορούν όλους τους ανθρώπους του κράτους. Όλες οι θρησκείες, τουλάχιστον οι θρησκείες οι μονοθεϊστικές, δηλαδή ο Ιουδαϊσμός, ο Χριστιανισμός και το Ισλάμ, είναι κατά οποιασδήποτε μορφής ευθανασίας. Πιστεύουν, ο χριστιανισμός φαίνεται ακόμα εντονότερα ότι ο Θεός είναι χορηγός της ζωής, άρα δεν νομοποιείται κανείς, ούτε καν ο ίδιος ο άνθρωπος, να την αφαιρεί. Κοιτάξτε, αγαπητοί φίλοι, αυτό που κουβεντιάζουμε σε λίγο θα νομοθετεί παντού, έτσι.
Οι κόκκινες γραμμές υποχωρούν παντού. Σε όλες τις χώρες, σε όλες τις νομοθεσίες υποχωρούν. Η Καθολική Εκκλησία λοιπόν βλέπει ότι αυτό πηγαίνει προς τα εκεί και νερώνει το κρασί της. Υπήρχε ένα πάρα πολύ σημαντικό άρθρο του Κάρλο Καζαλόνε, που είναι γιατρός και καθηγητής των βιοειθικής στη Ρώμη, στο Ποντιφικό Πανεπιστήμιο. Ο Καζαλόνε ήταν υπέρ της νομοθέτησης. Δηλαδή ότι ορθώς το Ιταλικό Κοινοβούλιο να νομοθετήσει την υποβοηθούμενη αυτοκτονία. Δημοσιευμένο στο Civiltà Cattolica, είναι βέβαιο ότι είχε την έγκριση του Πάπα, δεν μπορούσε να δημοσιευτεί εκεί τέτοιο κείμενο χωρίς την έγκριση του Πάπα. Επί της ουσίας, η Εκκλησία, ο χριστιανισμός, οι Εβραίοι, οι Μουσουλμάνοι δικαιούνται να έχουν ένα δημόσιο λόγο, όπως έχουν όλοι. Το πρόβλημα αρχίζει όταν φροντίζουν, ειδικά η Εκκλησία στην Ελλάδα, ως εκλογικός μηχανισμός που είναι, να ασκεί μια πίεση για να περνάει την άποψή της δια του κρατικού βραχίωνα. Εκεί πραγματικά υπάρχει πρόβλημα. Η Εκκλησία να λέει αυτό που λέει και να πείσει την κοινωνία να ακολουθήσει τη θέση της. Ένα πολύ σύντομο σχολείο και από μένα. Τα τέλη της ζωής ημών ανώδυνα, ανεπέσχυντα, ειρηνικά. Ανώδυνα, ανακουφιστική θεραπεία. Ανεπέσχυντα, με αξιοπρέπεια όπως τη βιώνει ο ίδιος ασθενής, να μην πλέουν τον κόλο μας. Άρα ειρηνικά, σε συμφιλίωση με τον εαυτό μας και με αυτό που πρόκειται να συμβεί. Με αγάπη προς τον εαυτό μας και με αντίληψη ότι ο θάνατος αποτελεί τον κολοφόνα του βίου μας. Το οριακό εκείνο σημείο, το οποίο θα το συγκράψουμε πάλι εμείς και θα τελευτήσουμε εν ειρήνη. Άρα λοιπόν πάντα υπάρχουν περιθώρια ερμηνείας. Νομίζω ότι είναι ώρα να δώσουμε το λόγο στο κοινό. Ήμουν 37 χρόνια στην Ελβετία και 20 χρόνια στον Άσιο Διευθυντής Εντατικής Θεραπείας. Έχουν περάσει από τα χέρια μου αλλά εκατοντάδες τέτοια περιστατικά. Εκείνο το οποίο είναι το τραγικό στην Ελλάδα είναι το άρθρο 300 του ποινικού κώδικος, που αν βοηθήσετε την ευθανασία τότε πάτε 6 έως 20 χρόνια φυλακή. Και αυτό είναι που τρέμουν όλοι οι γιατροί. Είναι ένα θέμα ανθρωπιάς και το πιο δύσκολο το οποίο δεν είναι όταν ο ασθενής μπορεί από μόνος του να πάρει και να πιει το ποτήρι. Το πρόβλημα είναι όταν πρέπει να πάρεις εσύ την ευθύνη για εκείνονα. Και τότε υπάρχουν μόνο 3 ερωτήσεις, την οποία θα κάνετε μόνο μία στον εαυτό σας. Τι θα έκανα στο παιδί μου, τι θα έκανα στη μάνα μου, τι θα έκανα στον πατέρα μου. Και όταν πάρετε αυτή την απόφαση, παίρνετε όλο το υλικό. Όταν ένας ασθενής σου ζητήσει, τότε του λες, ξέρεις, ο νόμος δεν μου το επιτρέπει. Και αυτό το λες μπροστά σε έναν ο οποίος να είναι μάρτυρας. Μετά από λίγες μέρες έρχεσαι και του φέρνεις ένα μπουκαλάκι με βαρβιτουρικό νάτριο. Και του λες, έχε το. Αν το χρειαστείς, το παίρνεις. Είναι για τον πόνο. Αλλά μην πάρεις πάνω από 15 ταμπλέτες, διότι τότε θα φύγεις. Και πάλι αυτό μπροστά σε έναν τρίτο, όπου να έχεις το αυτό ότι του πες να μην πάρει τα 15. Αν εκείνος πάρει τα 15, έχει καλώς. Το δύσκολο είναι ένα περιστατικό όπως της Μαρίας, το οποίο σχεδόν σήμερα μόνο στην Ελβετία μπορεί να λυθεί με την Dignitas. Μια πολύ μικρή διευκρίνηση. Το άρθρο 300 είναι αυτό το οποίο τιμωρεί την ανθρωποκτονία με συνένεση και λέει ότι τιμωρείται αυτός ο οποίος αφαιρεί τη ζωή του άλλου, ο οποίος του το ζήτησε, έλεγε παλιά, επί σπουδαία και επί μόνο απαιτήσει, εξήκτου προς αυτόν ανιάτος πάσχοντα. Θέλει ανίατη πάθηση και ήκτο, αλλά τιμωρείται σε πλημεληματικό βαθμό, μέχρι 5 χρόνια. Για μένα, προσωπικά, έτσι όπως το περιγράψατε, πατερναλιστικά, ο γιατρός μόνος του παίρνει την απόφαση της ζωής και του θανάτου, παρακάμπτοντας τη συζήτηση, την όλη συμπόρευση, τις ερωτήσεις, την εμβάθυνση. Είναι τελείως ασύμβατο με τον όρκο μας, με την ηθική που υπηρετούμε. Εμείς υπηρετούμε τη ζωή, ακόμη και όταν δεν μπορούμε να κάνουμε καλά τον άνθρωπο, κάνουμε ό,τι μπορούμε, δεν κάνουμε μάταιες παρεμβάσεις, δεν ταλαιπωρούμε, δεν παρατείνουμε το θάνατο, αλλά είμαστε υπηρέτες της ζωής και μόνο αυτό προσωπικά εγώ.
Θέλω να πάμε στον κύριο Κυμπουρόπουλο εδώ, που θέλει να κάνει μια ερώτηση. Καταρχάς, μου έχουν γεννηθεί χιλιάδες σκέψεις και θα συμφωνήσω με τον κύριο Ζουμπουλάκη ότι κάποια στιγμή θα έρθει παντού. Θα γίνει. Είναι πετελεσμένο. Αλλά θέλω να μην, στην πορεία της κουβέντας μας, γιατί έχει πάει σε πολύ ωραία μονοπάτια, να μην ξεχνάμε αυτό που είπε η κυρία Κραβαρίτη, να μην γίνει δικαιολογία η ευθανασία στο δικαίωμα του να ζεις και να επιλέγεις με τον τρόπο που θες να ζεις. Γιατί μπορεί η κυρία Χατζιωάννου να μην μπορεί να εξυπηρετηθεί, αλλά και να μην θέλει να το κάνει με τον τρόπο που είχε συνηθίσει πριν βρεθεί ως χρήστρια αναπηρικού μαξιδίου και αδυναμία να λειτουργήσει στο σώμα της. Υπάρχουν άλλοι άνθρωποι, για παράδειγμα εμένα, που χαρακτηρίζομαι ανάπηρος και θέλω να έχω τον προσωπικό μου βοηθό για να ζήσω, και αυτή είναι η φυσιολογία μου. Άρα λοιπόν είναι πολύ ουσιαστικό και πολύ σημαντικό να μην αποτελέσει στα κράτη, στην πολιτεία, στην κυβέρνηση, οποιαδήποτε, ως δικαιολογία, έλα μωρέ, δεν μπορείς. Πήγαινε εκεί και να σε οδηγεί, γιατί δεν σου δίνει την υποστήριξη και τις υπηρεσίες που χρειάζεσαι. Παρακαλώ εδώ. Ένα ερώτημα που μου γεννήθηκε και συνέχεια αυτού που είπε ο κύριος Κυμπουρόπουλος είναι, και αισθάνομαι ότι ίσως συνδέεται κάπως, ότι αν μήπως τυχόν η ύπαρξη, χωρίς να είμαι κατά ή να έχω κατασταλαγμένη άποψη, μήπως τυχόν η ύπαρξη της δυνατότητας ευθανασίας, αιτήματος ενεργητικής βοήθειας στο θάνατο, μπορεί να δημιουργήσει κάποιες καταστάσεις όπου μέλη του περιβάλλοντος μπορεί να ασκούν μια πίεση προς το πρόσωπο το οποίο είναι φροντιζόμενο για να προβεί σε αυτή τη διαδικασία. Νομίζω ότι ελέγχθηκε πριν ότι μπορεί να είναι ένας ολισθηρός κατήφορος για το σύστημα υγείας, κάτι τέτοιο, και θέσατε ένα θέμα που είναι πολύ σημαντικό, την έμεση ουσιαστικά, μπορεί να μην είναι ελεκτική, εξολεκτική πίεση προς τον άνθρωπο ο οποίος έχει ανάγκες και ο οποίος καταναλώνει και από το σύστημα υγείας και από την οικογένειά του για να μπορέσει να λειτουργήσει, να πιεστεί με κάποιο τρόπο να το ζητήσει ο ίδιος αυτό το πράγμα. Θα μπορούσε ενδεχομένως να είναι κάτι τέτοιο. Επίσης, νομίζω ότι είπατε για το Σεβασμιότητα Μεσογείας και Λαμπερωτικής. Όταν ξεκίνησε όλη αυτή την ιστορία, είπε ότι εκείνο που θέλουμε να δώσουμε ουσιαστικά είναι ότι ο κάθε άνθρωπος, κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες, είναι επιθυμητός, είναι αγαπητός, μας είναι προσφυλής και θέλουμε να είναι κοντά μας, γιατί έχει πάρα πολλά πράγματα να μας δώσει. Από την εμπειρία μου, οι ηλικιωμένοι πολύ συχνά αρνούνται παρεμβάσεις που κανονικά δεν θα έπρεπε, δηλαδή για καταστάσεις που είναι αναστρέψιμες, με το σκεπτικό ότι μπορεί να γίνω βάρος, και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σχέση με το πόσο υποστηρίζουμε και εμείς σαν σύστημα υγείας και τι δαπάνες μπορεί να απαιτηθούν για να προχωρήσει κάποιος και κατά πόσο, ας πούμε, καλύπτονται όλες οι ανάγκες μέσα στο σύστημα υγείας μας. Έτσι. Οπότε, εγώ τον βλέπω αυτό τον κίνδυνο, όχι να πιεστεί από το περιβάλλον του, γιατί αυτά είναι νομίζω σπανιότατα και αμεληταία, αλλά να νιώσει ο ίδιος ενδεχομένως να μπει στο ηθικό δίλημμα μέσα του, ότι μήπως θα τα έκανε τα πράγματα πιο απλά για την οικογένειά μου, να κατέφευγα σε μια τέτοια λύση, γι' αυτό και πρέπει αδιαπραγμάτευτα να είναι όλες οι υπόλοιπες παροχές διαθέσιμες δωρεάν και σε καλό επίπεδο, αν είναι να σκεφτεί ο νομοθέτης κάποια στιγμή να προχωρήσει σε κάτι τέτοιο. Καλησπέρα σας. Αυτό που θέλω να πω είναι, μου κάνει τρομερά μεγάλη εντύπωση, γιατί αυτό το καταπληκτικό κατά την άποψή μου έργο της Γαλιλαίας δεν έχει εξαπλωθεί και σε άλλες περιοχές. Δεν υπάρχουν υπηρεσίες, δεν υπάρχουν δομές, γιατί όλα κοστίζουν. Βλέπετε τους νέους και τους πιο μεγάλους, αν δεν δουλεύουν 2 και 3 άτομα στην οικογένεια, δεν μπορείς να νοικιάσεις ένα σπίτι 55 τετραγωνικά που ενίκιο κάτω από 600-650, δεν μπορείς. Φανταστείτε όλες αυτές οι παθήσεις, οι νευρολογικές, οι ογκολογικές ή αυτές που έχουν μια εξελικτική πορεία, είναι πολύ ακριβά αθλήματα και οικονομικά και ψυχολογικά και πνευματικά. Δεν υπάρχει καμία υποστήριξη. Η Γεωργία η Κατσαρού που κάθεται δίπλα μου αντικατέστησε φυσικό θεραπευτή, νοσηλευτή, ασχολιόταν με τις κατακλήσεις, με τη διασωλήνωση, με τα ουρολογικά. Ποιος
έχει το ψυχικό σθένος και τη σωματική αντοχή. Να το κατανοήσει και να το κάνει με ασφάλεια, παίζοντας τη ζωή του άντρα της, έτσι. Και είχε προφανώς και την οικονομική δυνατότητα, έτσι ώστε από τη δουλειά της να πάρει άδεια άνευ αποδοχών. Έχει τύχει από το νοσοκομείο στο οποίο δουλεύω να έχουμε συστήσει σε ασθενείς με νόσο κινητικού νευρώνα να μετακομίσουν. Προκειμένου να είναι κοντά στην Γαλιλαία. Ακριβώς. Και μιλάμε για βαριά νοσήματα εξελιγκτικά και χωρίς να έχουμε λύσει τα απλά, τα καθημερινά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συγκλονιστική συζήτηση και πολύ περισσότερο εμείς εδώ στην Ελλάδα που ζούμε στο κράτος των τεμπών θα πρέπει να είμαστε πολύ πιο προσεκτικοί, γιατί ζούμε σε ένα κράτος όπου δεν έχουμε καν τη διαθεσιμότητα μορφίνης που θα έπρεπε να έχουμε. Ζούμε σε ένα κράτος που υπάρχουν τα ιατρεία πόνου και παρηγορικής φροντίδας σε πολλά νοσοκομεία της χώρας με εθελοντική εργασία των γιατρών. Κρατάνε αυτά τα εξωτερικά ιατρεία, αλλά δεν τους δίνουν κρεβάτια. Δεν προβλέπονται ψυχολόγοι, δεν προβλέπεται κατοίκον νοσηλεία. Αυτούς τους ανθρώπους, αυτές τις δομές που ήδη υπάρχουν στα νοσοκομεία, δεν έχουν προβλέψει να του βάλουν μέσα στο τελευταίο νόμο της παρηγορικής ανακουφιστικής φροντίδας. Δηλαδή, η κατάσταση, μάλλον πριν προχωρήσουμε, πραγματικά πρέπει να είμαστε εξαιρετικά προσεκτικοί. Γιατί είναι σε δεινή θέση και οι ασθενείς και οι επαγγελματίες υγείας σε αυτό το κομμάτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που ήσασταν εδώ. Ευχαριστώ πολύ τους καλεσμένους μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Μαρία που άντεξε τόση ώρα εδώ μαζί μας. Να την ακολουθήσετε στο Instagram και στο TikTok. Θα κολλήσετε, είμαστε σίγουροι. Μαρία Ρόλς. Παπάκι Μαρία Ρόλς. Μπορείτε να ξεχάσετε όλα όσα είπαμε. Κρατήστε αυτά που είπε η Μαρία. Ακριβώς.